Ξαναγύρισε εδώ μετά από 6-7 μήνες. Είναι πυροεθνικός, με μία προπόνηση. Αλλά ποιος έκανε το κονέ με το εθνικός? Εθνικό, αυτό με έφερε πάλι τον ΕΚΑ. Ο ίδιος άνθρωπος. Ναι, αυτός πεθάνε. Ο ίδιος που σε έφερε πριν στο Πανιόνιο, με σε έφερε πάλι για τον εθνικό και με μία προπόνηση. Με μία προπόνηση, γιατί έκανε προπόνηση μόνος μου μετά από πέρναγε εδώ 2-3 μήνες, ξέρω εγώ, χωρίς ομάδα, έκανε προπόνηση μόνος μου. Και μετά μου λέει, πάμε σε θέλω εθνικός, ξέρω εγώ, πάω να δοκιμαστεί ο εθνικός, πάω μία μέρα, κάνω μια προπόνηση, μετά ήταν Πέμπτη, λέει, Παρασκευή τα παίξανε φιλικό, πάω την Παρασκευή να παίζω, μου λέει ο συγχωρημένος ο πρόεδρος τότε, ο Μουρκάκος, μου λέει, δεν θα παίξεις. Του λέω, γιατί δεν με θέλεις? Μου λέει, πήγα να φέρω το μπλε κάρτα και έλα. Και με ένα γκάλμα. Εδώ τώρα πήγαινα από εδώ με ψάχνει, και στα Γιάννη πήγε μια εβδομάδα, έπαιξε μια εβδομάδα, βάλε 5 γκολ σε ένα παιχνίδι. Μου λέει, ναι, και μου λένε ότι δεν έπαιξα στο δεύτερο ημιχρόνο και λέει, ας πάω να φύγω την πορά. Με τις χαζομάρες από εδώ. Αλλά εσύ ήρθες σε μια εποχή στο ποδόσφαιρο εντός στην Ελλάδα που πρέπει να ήταν πολύ πιο δύσκολο από τώρα. Καμία σχέση με τώρα που κάθε ομάδα έχει το προπονητικό κέντρο του, έχουν τις εγκαταστάσεις τους. Σαφώς ήταν πολύ δύσκολο. Αυτό λέω. Συνθήκες δουλειά πολύ χάλια. Δηλαδή, και ένα παιδί 17 χρονών, 18 χρονών, 19. 19 ήμουν τώρα με τον Ανιστέγο. 19-20. Ήταν πολύ δύσκολο. Ο Πανιός έκανε προπόνηση εκεί που παίζανε εκεί, πίσω που παίζανε, έκανε κάτι προπονήσει από εκεί στο γήπεδο, χάλια, κοίταγε μπάλα. Το εθνικός ήταν πίσω από το Καρασκάκι, είχε ένα γηπεδάκι, δεν ξέρω αν εσείς δεν το ζήσατε. Μισό ήταν χώμα, κάτι κομμάτια χόρτε εδώ, κάτι μισό πελά. Χάλια, η μπάλα πηδάγει, δεν μπορείς να παίξεις, αλλά. Και ήσουν στην Αλάνα στο Καμπουβέρντε. Δεν ήταν μεγάλη διαφορά. Δεν ήταν μεγάλη διαφορά. Τι είπε, έχω παίξει χώμα πολλές φορές. Πήγαινε στον Χαρναϊκός προπονήσει κάθε μέρα. Κάνα προπονήσει στο χώμα. Και πες μέσα στο χώμα. Αφού εγώ πρόλαβα χώμα εδώ στη Καλαμαριά. Κάναμε προπόνηση πίσω από το γήπεδο, ήταν σε χώμα. 2004 τώρα. Ναι. Τώρα τελευταία χρόνια έχει βελτιωθεί αυτά λόγω των πλαστικών, των συντετικών χλωταπίτων. Ακόμα η ομάδα τα πήγαινε ήταν σε χώματα παίζουν πολλούς ακόμα, αεραστεχνική ομάδα ειδικά. Και τώρα λόγω του χλωταπίτ παίζουν σε χώματα αλλά με τα συντετικό χλωταπίτα. Ήταν δύσκολη χρονιά, πολύ δύσκολη χρονιά σε εκείνη. Οι προπονήσεις ήταν ερασιτεχνικές. Δηλαδή, ό,τι έκανε πρέπει να κάνεις μόνος σου, πρέπει να κάνεις ό,τι κάνεις. Δηλαδή, εγώ όταν πήγα στο Εθνικός δεν κάνουμε και προπόνηση. Τι περίοδο ήταν, 86 ξεκίνησε. Το καλοκαίρι του 86 ξεκίνησε. Με πολύ μεγάλη αμφιβολία αν θα καταφέρει ο ΣΥ. Μου έχουν κάνει ένα συμβόλαιο από εκεί. Και βλέπουμε. Ένα χρόνο και βλέπουμε. Εγώ έξανα συμφωνητικό 3 χρόνια. Λέει, αν δεν κάνει, θα με στέλνω να διαβαστώ. Ναι. Έτσι. Και όταν είδε ότι έκανε εγώ, το αλλάξανε και το κάνανε 1/4. Γλυφοκοιτάξαμε ένα παπούτσι, μια μπότα και λέω σ' αγοράζω, δεν σ' αγοράζω, για 6 μήνες. Πέρασε ο χειμώνα και εγώ δεν αγόραζα ποτέ, αλλά εγώ αυτά που μπορούσα να κάνω ήταν να κάνω βόλτα στο μαγαζί της Γλου. Ήταν καταπληκτικό. Πώς ξεκίνησε αυτή προέρχομαι πρώτα απ' όλα από εμπορική οικογένεια. Ο πατέρας μου ήταν έμπορος σε διάφορες δουλειές. Στα 18 μου χρόνια, μαζί με τον αδερφό μου, ο αδερφός μου λίγο μεγαλύτερος, αποφασίσαμε να κάνουμε ένα μαγαζί με ρούχα και αθλητικά. Ο πατέρας μου μας βοήθησε πάρα πολύ και ήταν και ενεργός στη δουλειά, δίνοντας ως περιουσιακό στοιχείο δικό μας της εταιρείας ένα μεγάλο μαγαζί μες στο κέντρο του Πειραιά, 500-600 τετραγωνικά μέτρα. Τότε τα μαγαζιά εκεί στο 87 ήταν αρκετά μικρότερα τα εμπορικά καταστήματα. Οπότε ξεκινήσαμε με μια διαφορά. Δεν κάναμε μικρό μαγαζί, κάναμε ένα μεγάλο μαγαζί.
και με πολλή δουλειά, με πολλή προσπάθεια και πολλή πίστη και με μεγάλο όραμα, από το 87 φτάσαμε μέχρι το 2010-11 που τελείωσε, έκλεισε τον κύκλο αυτή η εταιρεία, να έχουμε 110 καταστήματα γλου, επιτοπλίστων στην Ελλάδα αλλά και σε άλλες βαλκανικές χώρες και στην Κύπρο, να έχουμε την αντιπροσώπευση μεγάλων σημάτων παγκοσμίων, με πρώτη την Puma, την Quicksilver και άλλες εταιρείες. Ξεκινήσαμε λοιπόν μία δουλειά με 0 τζίρο και τη φτάσαμε στα 250 εκατομμύρια ως όμιλο το 2010. Όχι, ήταν ένα κολοσσέο, ήταν κάτι πολύ μεγάλο. Δηλαδή, εμείς που ερχόμαστε από τη Βραζιλία, που συνήθως είναι μεγάλα τα... Σόκαρε λιγάκι, γιατί είχε τα πάντα. Μπαινόμαστε μέσα σε ένα μαγαζί γλου και είχε τα πάντα, από σαϊονάρα μέχρι κουστούμι. Η ιδέα ήταν να έχει τα πάντα σε τιμές που μπορεί ο καταναλωτής να αγοράσει. Είχαμε λοιπόν σαν σλόγγαν της εποχής ποιότητα και τιμή και το ακολουθούσαμε πιστά. Δεν ήταν μόνο διαφημιστικό τρίκ, ήταν μια πραγματικότητα. Γι' αυτό και μας αγκάλιασε και η ελληνική αγορά. Να κάνω μια διόρθωση 150 εκατομμύρια, όχι 250, μην λέμε και... Ένα νούμερο, ένα νούμερο μόνο. Μακάρι να ήταν το πρώτο που είπα. Ναι. Που πάλι είναι μεγάλο Όχι, νούμερο. ήταν ένα μαγαζί πρωτότυπο, γιατί ήταν όμορφο το μαγαζί, ήταν πάντα πολύ καλό στημένο το μαγαζί. Εγώ, όταν εσύ έρχεστε και έχει προπόνηση 2 ώρες την ημέρα και δεν έχει φίλους, εσύ πρέπει να δει τηλεόραση που εγώ δεν το κατάλαβα τίποτα. Οπότε εσύ έκανες έρευνα αγοράς. Εγώ ήξερα πόσο κοστίζει τη σαϊονάρα μέχρι το κουστούμι. Ναι. Ναι. Άμα ζήσει Σακουαρέμα και Μπούζους, δεν θα θέλουν να ζουν το Ρίο. Θέλουν τουλάχιστον μια φορά. Γιατί όλα είναι περπατώντα, κάνει όλα περπατώντα. Αυτοί πιστεύω οι ξένοι θέλουν να βλέπουν το Χριστό, τα τουριστικά μέρη. Τα τουριστικά, να πάνε στην Ακρόπολη. Αυτό. Είναι όλοι οι Βραζιλιάνοι που έρχονται εδώ στην Ελλάδα μου λένε Κλέη, πρέπει να πάμε στην Ακρόπολη. Εγώ έχω πάει 5 φορές στην Ακρόπολη με ξένους. Με ξένους, με φίλους που παρακαλώ πάμε. Πόσες φορές πήγες Ακρόπολη εδώ? Έχω πάει κι εγώ με ξένους φίλους μου να τους τη δείξω πολλές φορές. Αλλά ξέρεις κάτι, τι κάνουμε τώρα? Κάνουμε training camp εδώ στην Ελλάδα. Αυτό προσπαθώ να κάνω μετά την πορεία μου όλη αυτή στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Θέλουμε να φτιάξουμε την Αθήνα, την Αθηναϊκή Ριβιέρα, κέντρο για όλη την Ευρώπη. Να είναι πρωτεύουσα το beach volley. 9 μήνες το χρόνο ήλιο και καλή θερμοκρασία. Έχουμε ένα προπονητήριο φανταστικό στη Βάρκιζα. Το ξέρω, έχω πάει εκεί. Και εκεί τώρα δεν είναι μόνο beach volley, είναι και πάντελ, είναι και μπάσκετ. Πρέπει να έρθετε, πρέπει να παίξεις foot volley εκεί. Θα έρθουμε. Έχεις δει τα πάντελ, τα γήπεδά μας? Έχουμε μιλήσει με τους ανθρώπους. Είναι ο Τζόρτζ. Ο Τζόρτζ εκεί, έχω μιλήσει με τον Τζόρτζ, έχω μιλήσει και ανώτερο από τον Τζόρτζ. Ναι, ξέρω. Φτάσαμε να σε ένα φτιάξετε σημείο... ένα πρωτάθλημα, ναι. Με τον Τζόρτζ μιλούσαμε. Είχε το γυμναστήριο τότε. Περίμενε, γιατί πάμε από την αρχή. Αλλιώς εμείς πήγαμε προς το τέλος. Από το τέλος θα πάμε. Δεν πειράζει, είμαστε όπως τις ταινίες. Θα κάνουμε αναδρομές και θα γυρίσουμε. Ναι, θα είναι αυτές οι καλές ταινίες που μπρος-πίσω. Ακριβώς. Πώς ξεκίνησε, που ήθελε να παίζει άθλημα ή ήθελε το βόλεϊ? Με φαντάζεσαι εμένα μπαλαρίνα? Δηλαδή ο πατέρας μου κάποια στιγμή σκέφτηκε να μας πάει μπαλέτο ή να μας πάει στην τοπική ομάδα να παίξουμε δηλαδή βόλεϊ. Το βόλεϊ κέρδισε το μπαλέτο. Ναι, η οικογένεια ήθελε μπαλέτο. Αφού είπες εσύ ήσουν αδυνατούλα. Αδυνατούλα για μπαλαρίνα. Είχες για μπαλαρίνα. Εκεί στα 9-10, αλλά πήγαινα μόνο Σαββατοκύριακο. Ήταν μόνο Σαββατοκύριακο. Μετά αυτό κάπως ξέφτισε στο μυαλό μας, σταμάτησε η αδερφή μου, εγώ ήθελα. Γενικά όμως όλα τα πράγματα ήρθαν τόσο εύκολα και μόνα τους και αυτό είναι που μου θυμίζει για πάντα η ζωή μου. Ότι πρέπει τα πράγματα να ρέουν από μόνα τους. Όταν τα πιέζεις, φύγε. Δεν πάει, δεν γίνεται. Λοιπόν, αυτό το πράγμα πήγαινε μόνο του. Εγώ απλά επέλεγα. Τι να κάνω τώρα, να παίξω στην ομάδα και τώρα να σταματήσω ή να
να προχωρήσω. Και τώρα τι να κάνω, να πάω στον Παναθηναϊκό που με ζήτησε.